Πάρτε και από πίσω.
Θεωρούμε τιμή για την Ένωση Ευρωπαϊκών Αξιωματικών Ναυτικού να μας ανατίθεται από το τιμό να συμμετέχουμε σε μια τέτοια μεγάλη εκδήλωση. Τα Σαλαμίνια, από ό,τι γνωρίζουμε οι ντόπιοι, ξεκίνησαν να εορτάζονται με αυτή τη λαμπρότητα από πέρσι. Είναι η δεύτερη χρονιά. Την εκδήλωσή μας λαμπρή για τις παρουσίες τους ο εκπρόσωπος της κυβέρνησης, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, ο ναύαρχος και επίτιμος αρχηγός του Γενικού Ευθυντικού Εθνικού, κ. Δημήτριος Νησιός. Εκτός από τον υποδεσπότη μας που είναι ο πρόεδρος της ΕΑΝ, ο ναύαρχος κ. Στερευνάς, ο αντιπρόεδρος της ΕΑΝ κ. Βερίκης και άλλα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί μας τον αρχηγό ναυτικού ναύαρχο Κοσμάκη, τον αρχηγό του στόλου, κ. Κωνσταντίνο Μαζαράκη Γεννά, οπωσδήποτε το δήμαρχό μας, τον Γιάννη Σαββαή, τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τον κ. Κόκκια, τους δημοτικούς συμβούλους που μπορώ να δω, ο κ. Τσαλίκο, ο κ. Πουλίκης, ο κ. Τσούκος, ο κ. Ζερίδης. Έχουμε μαζί μας τον επίτιμο αρχηγό του Ελληνικού Σώματος, τον κ. Δελικάρη, ήταν 20 πρέσβεις παρόντες στις εκδηλώσεις που
έχουμε δύο άξιους συνεχιστές στο Σαλαμινομάχο, τον Υπουργό του κ. Ελευθερινιώτη, ο οποίος είναι Σαλαμίνιος καταγωγής, και τον Αρχηγό Γιάννη τον κ. Χριστίδη, ο οποίος είναι Σαλαμίνιος κατοικίας, όχι και καταγωγής. Πάντως και οι δύο είναι Σαλαμίνοι και στην ψυχή μας και στη συνείδησή μας. Πρέπει λοιπόν 29 Σεπτεμβρίου να θεωρηθεί ως Παγκόσμια Μέρα των Ναυτικών, ενώ των πολεμικών ναυτικών, ώστε όλα τα έθνη να οδηγήσουν φόρο τιμής σε αυτόν τον ιστορικό τόπο που δυστυχώς πάρα πολύ στην Ευρώπη τώρα που η Ελλάδα θυμάζεται, αγνοούν και περιφρονούν. Και αυτά τα δύο μας σκοτώνουν, και ό,τι αγνοούν και ό,τι περιφρονούν. Θα πρέπει λοιπόν με αυτές τις τελετές και όχι μόνο να τους αποδείξουμε ότι είμαστε συνεχιστές εκείνης της ιστορίας, όχι μόνο της Σαλαμίνας, αλλά και όλων των άλλων που ακολούθησαν, και να μάθουν όλοι αυτοί οι χαριστές μας οι λεγόμενοι ότι περισσότερα μας χρωστάμε παρά τους χρωστάμε.